σας φίλοι και φίλοι και καλωσορίσατε στην παρουσίαση του βιβλίου «Από τις Μόριες του κόσμου». Πρόκειται για μια συλλογή ποιημάτων και εικονογραφήσεων της Κοντινής Ανέμη και της Θείας Αλεξανδρίου που επιμελήθηκε ο Γιάννης Καρίτσας και κυκλοφόρησε πολύ πρόσφατα από τις εκδόσεις Ελευθεριακή Κίνηση. Η Σία και η Φωτεινή και η Σία είναι δύο παλιές φίλες που συναντήθηκαν 20 χρόνια σε συνθήκες που δεν θα είχαν ποτέ φανταστεί την τελευταία φορά που είχαν ειδωθεί. Ο κόσμος έχει αλλάξει ραγδαία από τότε και δυστυχώς όχι προς το καλύτερο. Άλλωστε οι συνθήκες οι οποίες τις ξαναέφεραν κοντά προέκυψαν σε απόνερα μακρινών πολέμων κηρυγμένων και ακήρυχτων. Συναντήθηκαν λοιπόν στη Λέσβο το 2019, στη Μόρια των 20.000 προσφύγων και μεταναστών. Ένας κατακλυσμός απεγνωσμένος που έψαχναν ελπίδα και σωτηρία σε έναν τόπο όχι απλώς παραμελημένο, αλλά εκεί όπου το κράτος, το σύνολο όσων το εκφράζουν, επιτίθεται στην αλληλεγγύη. Οι δυο τους εργάστηκαν σε διάφορες επίσημες και ανεπίσημες οργανώσεις και αφιερώθηκαν στην υποστήριξη των πιο αδύναμων και ευάλωτων μελών, ενός κικαιώνα, γιατί δεν μιλάμε για κοινότητα, που δεν ήθελαν και δεν έπρεπε να είναι στιβαγμένοι σε στρατόπεδα. Αυτά που έζησαν και αυτά που είδαν θα τις ακολουθούν για πάντα, όπως όλους και όλες άλλωστε. Όσοι είδαν και έζησαν εκείνες τις καταστάσεις, ο καθένας με τον δικό του τρόπο. Για εκείνες οι εμπειρίες αυτές έμειναν ζωντανές. Απέκτησαν τη δική τους οντότητα μέσα τους. Αναμνήσεις από πρόσωπα, φωνές, εικόνες, μυρωδιές, αγγίγματα, ακόμα και γεύσεις και μουσικές. Βιώματα και συναισθήματα, σκέψεις και αισθήσεις, απέκτησαν μορφές, λέξεις, στίχους και ζωγραφιές και ήταν αδύνατο να το κρατήσουν μέσα τους. Έτσι προέκυψε αυτό το βιβλίο, ένα δικό τους προσωπικό διπορικό στη Μόρια και στο καράτεπέ της Λέσβου, αλλά και μια ανθρώπινη μαρτυρία για όλες τις Μόριες του κόσμου, όπου κι αν είναι, ακόμα κι αν δεν ξέρουμε που βρίσκονται. Κάποιοι στίχοι περιγράφουν ιστορίες ανθρώπων. Κάποιοι ανακαλούν καταστάσεις δύσκολες, οδυνηρές. Κάποιοι άλλοι στίχοι αντιχούν την εσωτερική πάλη και ταραχή. Κάποιοι τη συντροφιά και την αλληλεγγύη, ουτοπίες δίχως σύνορα. Όσοι έστω από περιέργεια διαβάσετε τελικά αυτό το βιβλίο, πρέπει να σας προειδοποιήσω. Δεν θα είναι ευχάριστο, δεν θα περάσετε καλά. Διαβάζοντας τα λόγια και βλέποντας τις εικόνες, ούτε θα εγκομιάσετε την ποιητικότητα των εκφράσεων ή τη σχεδιαστική αρτιότητα των ζωγραφιών. Μπορεί μάλιστα κάπως να ενοχληθείτε από την ομότητα ή την ακατέργαστη αμεσότητα του λόγου. Δεν ήταν ποτέ στόχος των συγγραφέων η αισθητική απόλαυση. Δεν είναι ένα βιβλίο για πριν τον ύπνο. Είναι μια αντανάκλαση χιλιάδων κραυγών, αβάσταχτου πόνου και απόγνωσης που δεν ακούστηκαν ποτέ. Μέσα από τα μάτια δύο γυναικών που βρέθηκαν δίπλα σε εγκατελειμμένες, κακοποιημένες, κυνηγημένες, βαθιά τραυματισμένες ψυχές, μικρών παιδιών, εφήβων γυναικών. Προσπάθησαν να σταθούν δίπλα τους και να τους θυμίσουν ότι ο κόσμος δεν είναι μόνο σκοτάδι και βία. Ότι οι άνθρωποι δεν είναι φτιαγμένοι μόνο για να υποφέρουν. Ότι ακόμα και μέσα στην κόλαση της Μόριας μπορούν να κρατήσουν ζωντανή έστω και μια μικρή ελπίδα. Να νιώσουν έστω και για λίγο θαλπορή και φροντίδα. Να αισθανθούν λίγη φιλία, λίγη αγάπη, λίγη χαρά. Ό,τι μπορούν να αντέξουν για να αγωνιστούν. Θα συνεχίσουμε με δύο ποίηματα. Το ένα είναι «Γυναίκες όλου του κόσμου» από τη Μαρία και το «Ετών 14» από τη Βαρβάρα. Μαζί κάτι αλλάζει. Όλος ο κόσμος μια αγκαλιά. Γυναίκες πορεύουν στην βροχή. Παίζουν μουσική με τη μελωδική πνοή. Πώς σας νοσταλγώ, μαθήτριες ξεδιτεμένες, γυναίκες του κόσμου ταλαιπωρημένες, ναυαγισμένα ταξιδιάρικα πουλιά που ψάχνετε στο φεγγάρι μία νέα φωλιά. Μαζί μπορεί κάτι να φέρει όλος ο κόσμος, μάνες και παιδιά, αδερφή μου εσύ, μαύρη ήπειρο γλυκιά, αφρικάνικη μάνα γη, αστήρευτη, δροσερή πηγή. Πώς σας λησμονώ, αλόγλωσσες προσφυγοπούλες, μωρά στο στήθος, μαντήλα
ή πολύχρωμα κοτσιδάκια στα μαλλιά. Ο ήλιος να χτυπά στη θάλασσα, πέρα μακριά. Μάθημα ελληνικών σε γλώσσα νοηματική, γλώσσα της καρδιάς για όλες επική. Μαζί για λίγο, τόσο λίγο, έρχεστε και φεύγετε χωρίς αντίο. Ονόματα που δεν θυμάμαι, μια μέρα ξαφνικά, σας χάνω και σας ξαναβρίσκω, σ' άλλου του κόσμου τη μεριά. Πώς σας ευχαριστώ, γυναίκες όλων των φυλών, γλυκές αγαπημένες, Ανατολή, Δύση, χειμώνας, καλοκαίρι, στην αυλή, στο δάσος, στην τάξη, στο κόμμα. Βλέμματα λαμπερά, παρά τα βάσανα του τραγικά, ανώνυμη δύναμη για ζωή, αισιόδοξη, τρενταχτή, ελεύθερη κάποτε φωνή. Απέναντί μου μια κοπέλα, δεν θα είναι 16. Τα μάτια της έχουν καρφωθεί στα δικά μου. Με κοιτάζει, μα δεν με βλέπει. Προσπαθώ να μην δίνω σημασία. Δεν ξέρω γιατί. Ίσως για να μην νιώθει άσχημα. Είναι στην περιοχή των μολυσμένων και εγώ στον αμόλυντον. Είναι Αύγουστος. Η σκόνη κολλάει στο δέρμα μου και με κνευρίζει. Η γεννήτρια τρυπάει τα αυτιά μου. Συνεχίζει να με κοιτάζει. Σκέφτομαι ότι αυτή ζει μες στη σκόνη της Μόριας. Τα μαλλιά της, τα χείλη της, το μακρύ φόρεμα που καλύπτει τα γόνατά της, ακόμα και τα μάτια της είναι σκόνη. Μετανιώνω που εκνευρίστηκα. Σηκώνομαι απότομα, φοράω τη στολή του αστροναύτη και κάνω μια γύρα στο κόκκινο πόστομο. Μήπως κάποιος χρειάζεται κάτι. Τίποτα. Όλοι περιμένουν υπομονετικά κάτω από τον καυτό ήλιο, ένα ντεπών, ένα βλέμμα, ένα χάδι με τη γάζα. Η ώρα είναι σχεδόν 2. Μια γυναίκα από τη Συρία λιποθυμάει. Ήταν εκεί πριν ξεκινήσει η βαρδιά μου. Κρεμόταν στη σειρμάτινη πόρτα, σαν ξεχασμένη ζακέτα που δεν θα λείψει σε κανέναν. Η κοπέλα συνεχίζει να με κοιτάζει, χωρίς να με βλέπει. Ρωτάω για αυτήν. Βιασμένη, ετών 14. Στις Μόριες του κόσμου, πολλοί σπόροι καρποφόρησαν. Και σίγουρα ένας από αυτούς που ξεχώρισε είναι αυτός της αλληλέγγυας δράσης. Πράγματι, από το 2017 και μετά, ο κόσμος άρχισε να βρήθει από Μόριες. Σε κάθε γωνιά υποδοχής προσφυγισών και προσφύγων. Και λέω υποδοχής, γιατί επί της ουσίας, οι δεκάδες δομές αλληλεγγύης που αυτοοργανωμένα και άμεσα στήθηκαν, χωρίς χορηγούς, χωρίς σπόνσορες, υποδέχτηκαν τις καρδιές αυτές, μόνο με ενσυναίσθηση και συνείδηση. Πριν λοιπόν από κάθε Μόρια υπήρχε μία σικαμιά. Υπήρχε ένας πλάτανος που άπλωνε τα κλαδιά του και γινότανε ανάσα για όλες και για όλους. Για χιλιάδες διάφανες ψυχές και κάθε ψυχή εξοπλισμένη με όνειρα, αδιάψευστα, αλίγιστα, βουτυγμένα στο φως του σκοταδιού, σε αυτή την ελάχιστη ακτίνα ηλίου που καταφέρει να διαπεράσει τα φρόρια των κολαστηρίων, στις Μόριες του κόσμου. Πόσο 3 εκατομμύρια ονείρων χωράνε σε ένα στρατόπεδο συγκέντρωσης. Τόσα που είναι ικανά ίσως να τον γκρεμίσουν. Ακόμα και αν γεννηθήκαμε από τη νύχτα και ζούμε σε αυτή, το φως θα είναι αύριο για τις πολλές και τους πολλούς, για όλες και όλους εκείνες και εκείνους που σήμερα κλαίνε νύχτα, για αυτές και για αυτούς που τους αρνούνται τη μέρα, για αυτές και για αυτούς που τους απαγορεύεται η ζωή. Έτσι θα ζωγραφιστούν οι ζωές μας, με τα χρώματα και τις μπογιές των ονείρων. Και οι Μόριες του κόσμου είναι η πινελιά. Κάπου εδώ επιτρέψτε μου να φτιάξω κι εγώ εδώ μαζί σας το δικό μου παραμύθι με τις Μόριες του κόσμου. Μόρια. Ένα χωριό με κόκκινες σκεπές, χωμένο στο πράσινο με θέα τη θάλασσα. Ένα ρωμαϊκό υδραγωγείο, πάνω από ένα ρέμα πλάι στους απέραντους κάμπους. Και μια φυλακή για χιλιάδες πρόσφυγες από όλο τον κόσμο. Και δίπλα, εκεί που φαίνεται τι κάνουν, κόσμος που παίζει ζάρια, παίζουν ποδόσφαιρο, πάνε πάνω κάτω. Κάτω από τις ελιές, λίγο πιο πάνω, κάποιες γυναίκες πίνουν τσάι. Ένα κάλεσμα φιλοξενία στη φύση, με λίγες καραμέλες, τσάι και πασατέμπο. Χωρίς γλώσσα, χωρίς λόγια, μόνο ανθρωπιά. Χορεύουν το χορό της ζεστασιάς, όλες ένα, από την Νορβηγία μέχρι το Αφγανιστάν. Πρώτη μέρα στη Μόρια. Ο ήλιος έχει μπλεχτεί στα σειρματοπλέγματα και σχεδόν έχει κοπεί στα 2.
Κάπου εκεί, μία φωνή αποφασιστική ακούγεται. Βάλε λίγη από τη φωνή σου να ταξιδεύει μες στο όνειρό σου και βγάλε το μαντίλι σου. Μην ξεχάσεις να βάλεις μια κόκκινη καρδιά. Φτιάξε μου το όνειρό σου και μην το ξεχάσεις ποτέ. Φεύγοντας, πάρ' το μαζί σου. Στόλισε με αυτό τα αστέρια να το κοιτάς και να το τραγουδάς τις νύχτες. Και το τραγούδι έγινε όνειρο και αναρωτήθηκε. Κι αν γίνει η ρήξη και χορέψουν οι γυναίκες μπροστά στους άντρες, κι αν σπάσει η παράδοση και χορέψουν μαζί όπως στο βιολιστή στη στέγη, έκλεισαν οι μαύρες κουρτίνες στα παράθυρα. Μπήκε μουσική, μια επίφαση. Μια γυναίκα σηκώθηκε, έβγαλε τη μαντίλα της. Μεταμόρφωση. Οι κινήσεις έχασαν την ταπεινότητα της μαντίλας. Έγιναν μια τολμηρή δύναμη. Ο κόσμος στρογγύλεψε. Τα σώματα ξεσφίχτηκαν. Τα πρόσωπα γέλασαν και τα μάτια έλαμψαν. Τα χέρια έγιναν πουλιά στον αέρα. Μάνες, κόρες και γιαγιάδες. Το σχολείο έγινε και αυτό όνειρο. Ένα όνειρο που αποσχίστηκε. Ένα όνειρο των παιδιών του στρατοπέδου, εφιάλτης των παιδιών της ύλης. Να ήμουν μια πεταλούδα θα ήθελα, να λυκνίζετε από τις φυλακές της Τουρκίας, όταν σας χώρισαν οι διακινητές από τους γονείς σας, τις μόριες του κόσμου. Ελπίδα εσύ. Κι εγώ νομίζω ότι κοιμάμαι και οι φράχτες τυλίγουν τα όνειρά μου. Αλήθεια, ποιος έφτιαξε τόσα σειρματοπλέγματα για να φυλακίσει τόσους ανθρώπους? Το σπίτι μου δεν έχει σύρματα. Έχει λουλούδια. Τα όνειρα όμως πυρπόλησαν τους φράχτες. Έλειωσαν τα σειρματοπλέγματα. Και η μπογιά στο πρόσωπο του εθνικισμού έσταξε αδυσόπιτη, αμήλικτη και ανενδίαστη. Πογκρόμ στα παλιόσκυλα που κατέλαβαν την πλατεία μας. Ένας κλόουν με γαλανόλευκο ξεδοριασμένο μακιγιάζ μιλάει με μια μαριονέτα με επίχρησα ψεύτικα φτερά και μια δικαστική τύβαινος που κάθε τόσο αποφαίνεται. Η έξι στη στενή. Το Νόμπελ Ειρήνης ανήκει σε εμάς. Ένας άνθρωπος εκεί στην Εφταλού θυμάται και θωρεί. Μια μέρα προσφυγάκι ήταν κι αυτό, που το πλήγωσαν σαν αδέσποτο σκυλί. Θωρεί τα καραγκιόζάκια, θωρεί τους κλόουν, θωρεί τις μαριονέτες, θωρεί τις τυβαίνους. Και προτιμά να κάνει παρέα με τη γιαγιά από τη Σικαμιά, σε ένα παγκάκι κάτω από την ανθισμένη μυγδαλιά, που δακρύζει από την παλιανθρωπιά. Ένα αγόρι από τη Συρία αρνήθηκε να πάει στρατιώτης, να γίνει πιόνι και σφαίρα δολοφονική. Τα ίχνη του χάθηκαν στο πουθενά. Ένας όπως τόσοι που αποφάσισε να ζήσει ή να πεθάνει ο ίδιος για να μην σκοτώσει τον άλλον. Φωτογραφίζω τα λιμάνια. Γράφω στις πόρτες χαμόγελα. Ζωγραφίζω νότες πάνω στα σειρματοπλέγματα που σιγοτραγουδούν τις νύχτες κάτι εφηβικά μου όνειρα. Πέρα δόθε τη ζωή, μέχρι το θάνατο και πάλι πίσω. Φωτογραφίζω τη Δύση, μη τυχόν και ξεχαστώ, και νομίζω ότι ο κόσμος μας είναι άδικος, οκνηρός και βολεμένος. Τι σημασία έχει αν με καταλαβαίνεις ή όχι? Τα μωρά γεννιούνται ζωντανά σε έναν κόσμο νεκρό. Σε αυτόν ακριβώς τον κόσμο, τον χτισμένο πάνω σε διαψεύσεις και αντιφάσεις, τότε, μετά το κάψιμο της Μόριας, ένα αγόρι έτρεχε για να ξεφύγει από τα δακρυγόνα. Χώθηκε στα στενά του παλιού συνοικισμού, αυτόν που έκτισαν οι παλιοί πρόσφυγες της απέναντι όχθης. Και αντί να του ανοίξουν τις πόρτες, άρχισαν να κυνηγάνε κι αυτοί. «Αναρχικός! Πιάστε τον!» φώναζαν οι νοικοκυρές στις πόρτες των σπιτιών. «Εδώ είναι! Τσακίστε τον αλήτη! Φέρνει τους λάθρο! Και αυτές μαζί του είναι!» Όμως εμάς μας αγνόησαν λόγω φίλου. Αδύναμο φίλο και ανάξιο λόγο. Άγνωστο τι απέγινε το καταδιωκόμενο Ζαρκάδι. Ίσως για σήμερα ο άνθρωπος είχε σωθεί, η ανθρωπιά όμως είχε χαθεί. Και συνεχίζουμε με το Αθανασία από τη Βαρβάρα και το Μαρμελάδα Λάσπης από τη Μαρία. Ανακατεύονται οι λέξεις μέσα μου, αυτές οι τόσο δικές μου και αυτές των αναμνήσεών μου από τη Μόρια. Ανακατεύονται τα παιδιά μου με τα παιδιά τους. Μέσα στα όνειρα και τους εφιάλτες μου ταξιδεύουν μαζί σε μαύρες θάλασσες. Τα δικά μου ταΐζουν τις χελώνες στον κήπο. Εκείνα παγώνουν στους καταβλισμούς. Τα δικά μου ξυπνάνε στο κρεβάτι τους. Τα δικά τους
Φοβούνται να πάνε μόνο τους στην τουαλέτα. Κάποια ανταλλάσσουν ραβασάκια που στάζουν έρωτα στα σκαλιά της γειτονιάς και άλλα παγώνουν το βλέμμα τους από τα 3 τους χρόνια. Τα παιδιά μου τρέχουν στην αγκαλιά μου και φωνάζουν «Σ' αγαπώ» λίγο πριν την εφηβεία. Τα παιδιά τους χάνουν τη δική τους εφηβεία. Ανακατεύονται τα παιδιά του κόσμου μέσα μου. Γίνονται ένα, ξεχωρίζουν και ενώνονται ξανά. Στέλνω 2 στίχους στον κόσμο για να θυμάμαι ότι αν αγαπήσω ένα από δάφτα, θα τα είχα αγαπήσει όλα, αυτού νου και του άλλου κόσμου. Τα παιδιά δεν γεννιούνται για να πνίγονται στη θάλασσα, ούτε για να βιάζονται στις όχθες της. Τα παιδιά δεν γεννιούνται για να χωρίζονται από τη μάνα τους στα σύνορα, ούτε για να ζουν στιβαγμένα στους προσφυγικούς καταβλισμούς, μαζί με τους αρουραίους, τις λάσπες και τις αρρώστιες. Τα παιδιά γεννιούνται για να δίνουν ζωή στη γη, με τα γέλια και τις τρανταχτές φωνές τους, για να μετρούν με τα δάχτυλα, για να πασαλίγονται με μαρμελάδα φράουλα. Τα παιδιά γεννιούνται για να αγαπιούνται, για να κοιμούνται στα γόνατά μας και να μας συγχωρούν για τα λάθη μας. Κι ύστερα πώς να ξεχάσω ότι κάποτε πήγατε να τους κάψετε ζωντανούς. Μετά τους είπατε κατάσκοπους και διακινητές. Τάχα συλλάβατε τη σπήρα των 33, ενώ αυτοί κοιμούνται ακόμα κάτω από τα αστέρια. Η δημοκρατία σας, νεοέλληνες, βρωμάει επαναπροωθήσεις. Τους διώξατε με ψέματα, γιατί φοβάστε την αλήθεια. Νομίζετε ότι τους τρομάξατε? Τα αγριολούδα φυτρώνουν εκεί που εσείς ξεριζώνετε τα δέντρα με τσεκούρια. Γιατί μόνο με αυτά μπορείτε. Βία μες στη βία. Ενάντια στη χριστιανή Αφγανή και τη λεσβία Αφρικανή, ενάντια στους ομοφυλόφιλους μουσουλμάνους και τους άθεους Ιρανούς. Την τρανς γυναίκα τη βαράνε με τους άντρες. Βρισιές, απειλές, ξύλο, βιασμοί. Και μια γυναίκα ξύλο από τον άντρα της μες στη σκηνή. Σαπίσαν τα δοκάρια από τα δάκρυα. Ντρέπονται να εκφραστούν. Και ένας διερμηνέας αρνείται να μεταφράσει την αλήθεια. Κάποτε υπήρχε μια ουτοπία στην είσοδο του κάμπ, του Πίκπα. Είχε ένα ουράνιο τόξο. Απόδειξη ότι το αδύνατο είναι δυνατό και ένας κόσμος χωρίς σύνορα είναι εφικτός. Τόσα χρώματα στην πλάση, πόσο διαφορετική είναι η φύση. Η ομοιομορφία είναι στην πολυχρωμία. Η ομορφιά είναι στην πολυχρωμία, είπε η Μη. Το απολιθωμένο δάσος των 20 εκατομμυρίων χρόνων θυμάται. 2020 επαναπροωθήσεις στη θάλασσα και τη στεριά. 2020 κλωτσιές της αλληλεγγύης. Ο κρατήρας του ηφαιστείου μετατράπηκε σε βουνό. Η λάβα της αλληλεγγύης ίσως κάποτε σκεπάσει τον κόσμο. Η σιωπή είναι συνενοχή, γράφει μια πέτρα σε ένα παγκάκι. Αλληλέγγυες παρεμβάσεις ενάντια στα σύνορα. Δίχως ενδιασμό το ξύλο στα μπλόκα της Μόριας, από τους ευυπόλοιπτους πατριώτες. Και καθημερινά παρακρατικά ρατσιστικά εγκλήματα απολυθώθηκαν στην ιστορία. Τα σύννεφα του ουρανού άρχισαν να στάζουν δάκρυα και η βροχή έγινε μπόρα. Η απολυθωμένη ιστορία μπήκε σε ένα μπουκάλι και πετάχτηκε στη θάλασσα να ταξιδέψει στην αντίπερα όχθη. Εκεί όπου οι γοργόνες βρίσκουν τα χαμένα παιδιά των προσφύγων, τα κρατούν τρυφερά στην αγκαλιά τους και έπειτα στέκονται δίπλα στα κοράλια και τα αποχαιρετούν. Έλα να μας χαρίσεις το χαμόγελό σου και να μας κρατήσεις το χέρι. Έλα να σπάσεις τα σύνορα. Και εμείς θα σου δώσουμε μια αγκαλιά και θα σου χαρίσουμε ένα αστέρι και θα σου κρύψουμε ένα όνειρο στα σγουρά σου τα μαλλιά. Πες στους άλλους να πετάξουν τις μάσκες και να μας δουν στα μάτια. Εχθές βγήκε ένα ουράνιο τόξο μετά τη βροχή και εμείς παίξαμε, περιμένοντας να ανοίξουμε μαζί σου το μαγικό κουτί ενός θαυμαστού καινούριου κόσμου. Πριν όμως το μαγικό κουτί αυτό αποκαλύψει τις θαυμαστές εκπλήξεις του, που πλημμυρίζουν το περιεχόμενό του, άλλες φωτιές ήταν αναμένες και άλλες βυστές. Δίπλα στις σκηνές και τα δέντρα, κάποιοι άνθρωποι προσπαθούσαν να ζηταθούν. Λίγα παιδιά στη Μόρια έπαιζαν με τα κάρβουνα. Πού είναι οι γυναίκες? Ένα στο σχέδιο μαγαζάκι έφτιαχνε αφγανικό ψωμί. Παράνομοι άνθρωποι έπρεπε να επιβιώσουν σε ένα παράνομο καταβλισμό του νόμιμου κόσμου. Μέχρι που διάφοροι τον έκαψαν και έμειναν από καΐδια. Και ένας Σύριος να προσέχει τις καψαλισμένες γάτες. Ενώ οι άλλοι κοιμόντουσαν στον δρόμο,
έκαναν μπάνιο στη θάλασσα και ο δρόμος άδειασε από αυτοκίνητα και μετατράπηκε σε γειτονιά των απόκλινων του κόσμου. Κάθε μέρα διαδήλωναν γυναίκες και παιδιά. Μόρια, no good. 10.000 και κανείς δεν σκέφτηκε να μπουκάρει στο Lidl. Κανείς δεν πήγε να παλωτριώσει για να φάνε τα παιδιά. Μόνο κάποιες μάνες ζητούσαν βοήθεια. Έψαχναν γιατρούς. Και η νέα Μόρια ξαναχτίστηκε πάνω στο πεδίο βολής, στο ανεμοδερμένο καράτεπέ. Ένα τρίχρονο κοριτσάκι βιάστηκε και πετάχτηκε μισοπεθαμένο έξω από τη χημική τουαλέτα. Απόβλητο κι αυτό ενός απεισμένου κόσμου. Στη θέση που τους αρμόζει, ανθρώπινα απορρίμματα δίπλα στα υπόλοιπα σκουπίδια. Να μην τους βλέπουμε και ας ψοφήσουν. Να μην έρχονται τα παιδιά τους στα σχολεία μας και ας υπάρχουν. Μυτιλήνη 14 Φλεβάρι. Μουντή μέρα, γκρίζα. Θλιμμένη έφηβη. Η ώρα 4 το πρωί. Η θερμοκρασία στους 5. Ο ύπνος έφυγε από το κρεβάτι μου. Πήγε στις σκηνές του καράτεπέ να πάρει στην αγκαλιά του τα παιδιά του καταβλισμού. Να μην παγώσουν, να μην δακρύσουν και γίνουν τα δάκρυά τους κρίσταλα στα τρυφερά πρόσωπά τους. Η νύχτα ξημερώνει και εγώ δακρυσμένη ονειρεύομαι. Η γιαγιά μου έλεγε συχνά ότι ο καθένας κουβαλά το σταυρό του. Ίσως να είχε και δίκιο. Ίσως πράγματι να είναι προσωπική υπόθεση το κουβάλιμα του σταυρού. Απόφαση δική σου. Μπορείς να μείνεις εκεί και να τον θάψεις, να ανέβεις πάνω του και να πετάξεις ή να τον σέρνεις αιώνια και να ματώνεις. Το πρόβλημα εμφανίζεται όταν σου κλέβουν σαδιστικά τη γη που πατάς. Μπαίνοντας στον καταβλισμό, ούτε εγώ βρήκα γη για να πατήσω. Πάτησα πάνω σε ποτάμια από δάκρυα γυναικών που είχαν πετρώσει στην άκρη της θάλασσας. Δεν ξέρω, δεν είμαι σίγουρη για όσα είδα σήμερα. Τα μάτια μου ήταν θολά. Αλλά την τελευταία μέρα, 2 τραγούδια για ένα-δύο, 2 κιθάρες, 2 ψυχές και δεκάδες παιδιά του καράτεπέ γράφουν μια ιστορία στο χαρτί μου. Μια κοπέλα δίπλα μου παίρνει το δικό της μήνυμα, γραμμένο σε μια κατακόκκινη κάρτα. Ο κόσμος είναι καλύτερος όταν τον μοιράζεσαι. Και ρωτάει με αγωνία τη φίλη της, τι γράφει. Εκείνη της μεταφράζει, στη γλώσσα της. Δεν αντέχω, κάποιες χορδές μου είναι τόσο πυγμένες. Μετράω τα βήματά μου μέχρι την έξοδο. Μια έφηβη δακρύζει γιατί τα ξημερώματα θα μεταφερθεί στον διπλανό καταβλισμό. Και εγώ στέκομαι με το ένα πόδι στο μικρό γελίο παράδεισό μου και με το άλλο στην κόλαση της Σάρας, της Μόσγκαν, του Ομίδ, του Σαπνάμ και του Νταβίδ. Να που ακόμα και στην κόλαση ο σπόρος της ελπίδας βρίσκει πρόσφορο έδαφος. Η αμυγδαλιά τελικά άνθησε στη χειμωνιά. Ο γυάλινος κόσμος έσπασε και από μέσα ξεπήδησε ο σπόρος της αδελφοσύνης των λαών. Μια μέρα ακούμπησε η ανθρωπιά στο κάστρο. Μη σκοτώσουν ποτέ πια κακή την ανθρωπιά. Ένα κορίτσι πήγε σχολείο σαν να νίκησε το ρατσισμό. Κάποτε οι στίχοι θα γίνουν φτερά και οι ιδέες θα πετάξουν μακριά. Θα γίνεις κι εσύ, αγαπητέ πρίμο, ένας εχθρός του λαού. Θα σε απομονώσουν, θα σε λιθοβολήσουν και θα μυρσήσουν τα παιδιά σου. Μα αφού αυτοκτόνησα για να μην βλέπω, τι άλλο θα μου κάνω. Αυτή είναι η αλήθεια, είπε και ο Σάρτ. Ψάχνουμε πάντα τον αποδοϊπομπαίο τράγο. Μην ανησυχείς, αφού πέθανες, δεν μπορούν να σου κάνουν τίποτα άλλο. Με την προσωπική σου δράση άφησες κάτι στον κόσμο. Ήταν το μόνο που μπορούσες να κάνεις. Είχες ευθύνη να μιλήσεις. Τώρα μπορείς να απολαύσεις τον ήλιο και τη θάλασσα, ακόμα και νεκρός. Και η ιστορία δεν τελειώνει ποτέ. Σαν το αυγό του φιδιού που μεγαλώνει και γίνεται οχιά. Και μείνατε χωρίς μάτια για να βλέπετε, χωρίς αυτιά να ακούτε, με σφραγισμένα στόματα και δεν μιλάτε. Οι πιο δύσκολες λέξεις είναι αυτές που δεν τις είπα, οι φωτιές που δεν έβαλα και αυτές οι ακυβέρνητες λέξεις που έπλεαν στα μάτια της. Οι πιο δύσκολες λέξεις είναι αυτές που καρφώνονται σαν ταβανόπροκες. Ναι, λοιπόν, σαν πρόκες πρέπει να καρφώνονται οι λέξεις, να μην τις παίρνει ο άνεμος. Οι πιο δύσκολες λέξεις είναι αυτές που καρφώνονται βαθιά στα μιλίκια μου, σαν ταβανόπροκες και δεν βγαίνουν από εκεί.
Η πιο δύσκολη μέρα ήταν αυτή που κράτησα στα χέρια μου ένα χαμένο κορίτσι της Μόριας. Φορούσε τα παπουτσιά της ανάποδα, σε έναν κόσμο κανονικό. Πήρα στην αγκαλιά μου όλο το φόβο και τον πόνο ενός μωρού που χάθηκε κάτω από τον ήλιο. Έχεις δει ποτέ σου χαμένο παιδί, παιδί που περισσεύει? Έχεις κοιτάξει στα μάτια του? Μοιάζει μαγριά θάλασσα, μαγρύνει πληγωμένο. Καμία παρηγοριά δεν αγγίζει τα νερά του. Οι πιο δύσκολες λέξεις είναι αυτές που δεν τις είπα. Το πιο δύσκολο βλέμμα είναι το δικό της, που με στοιχιώνει. Το βλέμμα της, όταν απομακρύνθηκα, κόλλησε μέσα μου. Μάλλον για πάντα. Αύριο μπορεί να καταλάβουν ότι τους λείπει ένα παιδί, είπε ο Μπάτσος χαρούμενος, πίνοντας το καφεδάκι του. Πώς να καταλάβει αυτή η μάνα ρε ανόητε που πήγε το τρίχρονο παιδί της μες στη ζούγκλα? Πώς να ζήσουν ασφαλείς οι μάνες με τα μωρά τους δίπλα στους αρουραίους? Πότε ξεσύνδεσαι τον καλοθεμένο πουλί σου από τα παιχνίδια μίσους για να το συνδέσει με την πραγματικότητα? Πότε του μίλησες για τον πόλεμο και την εξαθλίωση? Οι πιο δύσκολες νύχτες ήταν αυτές που οι πρόγονοί της μπήκαν στο σπίτι μου. Ήπιανε, φάγανε, κάνανε μπάνιο, καθίσανε στο σαλόνι μου και μου είπανε όλη τους την ιστορία, από τη γέννηση μέχρι την προσφυγιά τους. Οι πιο δύσκολες λέξεις είναι αυτές που καρφώνονται βαθιά στα μιλίδια μου. Είναι αυτές που δεν τις είπα ποτέ. Τα ορλιαχτά που δεν άφησα να μπουν από μέσα μου. Τα χάπια που δεν πήρα, οι πέτρες που δεν έριξα, οι φωτιές που δεν έβαλα. Και αυτές οι ακυβέρνητες λέξεις που έπλεαν μες στα μάτια της. Συνεχίζουμε με δύο ποίηματα ακόμα. Το ένα είναι ο πληγωμένος άγγελος της Ικαμιάς από τη Μαρία και το μυρωδιές στρατοπέδο από τη Βαρβάρα. Ξέρεις πώς είναι να μην έχεις τίποτα? Έβγαιναν οι βάρκες της σκάλας Ικαμιάς και αυτή ήταν πάντα εκεί. Ανθισμένο πέλαγος, κάτω από τα αστέρια, κάτω από τον ήλιο. Γκρίνο του καλοκαιριού, κίτρινο φύλλο του φθινοπόρου. Με ένα ωραίο ροζ φόρεμα, δίπλα στους απόκληρους, που ξέφυγαν από τη δική τους κόλαση. Περιθώριο της κοινωνίας που την είπανε τρελή. Μια γυναίκα με το όνομα Δημήτρης. Ο πληγωμένος άγγελος της Παναγιάς Γοργόνας. Στα 14 την κλείσανε στο ψυχιατρίο. Στα 64 πάλι στο ψυχιατρίο. Τα σύνορα των φύλων, άντρες-γυναίκες, τα σύνορα των φυλών, μαύροι-άσπροι. Βαριά όρια παντού, πληγώνουν τα σπλάχνα του ορίζοντα. Απέραντο σκοτάδι όταν την έπνιξαν τα κάγκελα. Χάπια για να αλλάξει, χάπια για να συμμορφωθεί. Καλύτερα άστεγη στους δρόμους της Αθήνας. Καλύτερα δίπλα στους άλλους πρόσφυγες ναυαγούς. Μήπως ήταν ο μοναδικός ναυαγός του κόσμου? Καθόταν κάτω από τον ήλιο και ακούγε απλώς μουσική. Οικογένεια, κοινωνία, κράτος, όλα φυλακή. Όλα ένα μαχαίρι στην ψυχή. Αγαπούσε τα ζώα και ονειρευόταν να κάνει παιδιά. Όχι παιδιά τέρατα. Όχι σαν τα παιδιά του χωριού που γελούσαν μαζί της. Ήθελε να κάνει παιδιά, με ελπίδες στα βρεγμένα τους μαλλιά. Λυπημένο δειλινό, ένα πτώμα για μήνες τα αζήτητα. Η αλλοιωμένη σωρός κάνει παρέα με τους πνιγμένους, τους άστεγους και τα χαμένα μηδενικά. Προσπάθησε να το σκάσει από τον εγκλισμό. Ένα αυτοκίνητο την ποδοπάτησε στις πιάτσες. Και σαν να ήξερε, ούτε που νοιάστηκε. Ζωή χωρίς σημασία. Ένα θλιμμένο πρωινό. Ξέρεις τι σημαίνει να μην έχεις κανέναν και τίποτα? Η χωματερή με τα προσφυγικά σωσίβια, ανάμεσα στο Μόλιβο και στην Εφταλού, θα τιμήσει τη σακούλα σκουπιδιών με τα γυναικεία ρούχα. Οι πρόσφυγες που συνέτρεξε θα τη θυμούνται για πάντα, σαν πηγολαμπίδα της νύχτας. Ένας πληγωμένος άγγελος και αυτή αγνώστων λοιπόν στοιχείων, δίπλα στους πληγωμένους απόκληρους του κόσμου όλου. Καλημέρα, βροχή. Εσύ που εξανεμίζεις τον άφιλο σπαρακτικό θρήνο που αντυχεί στην πλάση. Η μυρωδιά του αίματος της αδικίας διαπερνά τη θάλασσα της Λέσβου. Φτάνει στους λόφους της Μπολόνιας και στα βουνά των Άλπαιων. Μπαίνει στα τρένα, διασχίζει τις πόλεις, ξεχύνεται στους κάμπους. Η μπόχα της μυρωδιάς του ρατσισμού τρυπάει το μυαλό μου και αναδύεται στους πόρους μου. Μ' ακολουθεί στα σκυλάκια όπου πάω. Μ' ακολουθεί στα ταξίδια μου και σπηλώνει τον ορίζοντα με τα λιβάδια. Μεταφέρεται στους σταθμούς των τρένων και χάνεται στην ομίχλη των εικόνων που ξεθοριάζουν. Η μυρωδιά της βρώμας, των σύγχρονων στρατοπέδων, η καρβουνίλα των καμένων δέντρων, των καμένων καταβλισμών και των καμένων ψυχών. Η μυρωδιά από τα σαπισμένα φαγητά, τα σκουπίδια, τις βρώμικες τουαλέτες,
τις κομμένες φλέβες και τα δάκρυα. Η μυρωδιά από τα ξεβρασμένα σώματα στις ακτές και τα κενά μάτια που περιφέρονται στις στεριές. Η μυρωδιά της αδικίας για τα φυλακισμένα παιδιά που παίζουν με τα κάρβουνα. Η μυρωδιά της βόμβας που σκοτώνει τα κορίτσια που πάνε στο σχολείο, μολύνει τη γη, τη ζωή και τον έρωτα. Την παίρνει ο άνεμος, τη μεταφέρει στους σταθμούς των τρένων που διαδέχονται ο ένας τον άλλον. Στοιχιώνει τις αναμνήσεις μου σαν σκιά, κρύβει το φεγγάρι, μεταμορφώνεται σε ρητίδα ανάμεσα στα φρύδια, που όλο και μεγαλώνει. Μεταμορφώνεται σε ουλί, που αποκαλύπτεται στη θλίψη του βλέμματος. Γίνεται μια θολή ανάμνηση, που βυθίζεται στα άδυτα του κόσμου και ταξιδεύει στα βάθη των ωκεανών, παρέα με τα ψάρια και τα πνιγμένα παιδιά. Τέλος, θα θέλαμε να κλείσουμε αυτή την παρουσίαση λέγοντας ότι το βιβλίο δεν είναι απλώς μια ποιητική και εικαστική αποτύπωση της Μόριας. Δεν είναι απλώς μια ηχό των εμπειριών και των ιστοριών που βίωσαν οι συγγραφείς του, η Φωτεινή Κησία, αλλά και ένα κάλεσμα ανθρωπιάς, δράσης και μετατροπής της οργής σε ποίηση. Αντίτυπα του έργου θα είναι διαθέσιμα μετά το τέλος της παρουσίασης. Υπάρχει και σε βιβλιοπωλεία στην Αθήνα. Εδώ θέλουμε να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ την γκαλερί που μας φιλοξένησε, το Σανάμ, το Φιν και το Στέλιο. Μεγάλο μέρος των εσόδων θα διατεθούν για τους πρόσφυγες. Ας ακούσουμε το τελευταίο ποίημα που είναι το «Κραυγές πόνου και ελευθερίας» και μετά περνάμε σε ερωτήσεις και διάλογο. Μια μάνα με 2 παιδιά. Στη διπλανή σκηνή, ένα κορίτσι με σκουλαρίκι στη μύτη. Μόρια. Φωτιά. Μια μόρια. Για αυτήν, μέσα από τις φλόγες, ο δρόμος προς την ελευθερία. 17 χρονών, για πρώτη φορά ελεύθερη στη Μυτιλήνη, πέτρεψε τη μαντήλα, ξύρισε τα μισά μαλλιά και άρχισε να χορεύει. Μέσα στα ανθρώπινα δικαιώματα που στάζουν αίμα, βρήκε στα συντρίμμια, την πολιτική και την τέχνη. Ούτε που ενδιαφέρθηκα να με στείλουν στο σχολείο. Καλύτερα. Έμαθα γράμματα στον δρόμο της αλληλεγγύης. Είμαι μάνα που ήρθε εδώ γιατί δεν μπορούσα να μείνω στη χώρα μου, στο Ιράν. 2 χρόνια περιμένω για ένα ασπρόμαυρο χαρτί. Σάπια ελληνική δημοκρατία και Ευρώπη. Εγώ στα 15 μου φόρεσα μπούρκα και μου είπαν μπράβο. Πίστευα στο Θεό και δεν φοβόμουν τη νύχτα στα κύματα. Είμαι μάνα και έχω 2 παιδιά μαζί μου. Το μόνο που θέλω είναι ένα σπιτικό σε μια γωνιά. Να μπορούν τα παιδιά να διαβάζουν. Δεν είμαι σκουπίδι, δεν είμαι ζώο. Είμαι γυναίκα και απαιτώ σεβασμό. Τι ωραία να κάνεις μινι μπάνιο, να νιώθεις το αλάτι της θάλασσας στο στόμα και τα αστέρια στο λαιμό. Ζωγράφισα το άπειρο, χωρίς να το καταλάβω, και τραγούδισα το σύμπαν. Δεν θα κόψω τις φλέβες μου για να με λυπηθείτε. Θα φωνάζω μέχρι να βαρεθείτε να με ακούτε. Και τα παιδιά μου θα στείλουν γράμμα στην ιστορία για να δείξουν τι μας κάνετε. Θα ζωγραφίσουν τα εγκλήματά σας. Θα πρωτοφωνάξουν. Είστε φασίστες, με σκουριασμένους μύθους της δημοκρατίας. Διεκδικώ τα ανθρώπινα δικαιώματά μου ως προσφύγισσα, ως άνθρωπος, ως γυναίκα. Θα τραγουδήσω για σένα, θα ζωγραφίσω για σένα, θα πετάξω για σένα. Όπου πάω θα σας θυμάμαι και θα δακρύζω γιατί έμαθα να ζω. Δεν διεκδικώ μια σκηνή δίπλα σε βρωμόνερα και ποτίκια. Δεν θέλω σαπισμένα τρόφιμα και σακατεμένους ανθρώπους. Δεν διεκδικώ απλώς μια προσφυγική ταυτότητα και ένα διαβατήριο. Δεν θέλω το σαντισμό του ανώτερου που βγάζει το σακατεμένο ποτίκι από τη φάκα. Διεκδικώ το σεβασμό και την αξιοπρέπεια. Αν και δεν είμαι τρελή, έχω τρελαθεί από τις συνθήκες και θα φωνάζω μέχρι να ακουστώ στον ουρανό. Θα ουρλιάζω μέχρι να τα καταφέρω. Οι κραυγές σου θα γίνουν άγρια κόκκινα τριαντάφυλλα που θα τρυπάνε τις ανθρώπινες κατσαρίδες και με το αίμα τους θα φροντίζουμε όσους διψάνε. Νερά, τιμή, κύριε Σασάκη, κάτι να χρησιμοποιείτε. Ευχαριστούμε. Όχι, άμα έχουμε εμείς. Όχι, μα δεν γίνεται. Αλλά με γίνεται Σας φάνηκε.
Να συγκινήσετε. Τέλος πάντων, όλα είναι εμπειρίες από αυτά που ακούσαμε, αυτά που κάναμε, οι συνεργασίες μας με κάποιες ομάδες, κάποιες οργανώσεις, με το ΠΙΚΠΑ που όπως ξέρετε έκλεισε. Από πότε μέχρι πότε? Εγώ ήρθα το 2019 στη Λέσβο. Οι εμπειρίες που μου αναφέρετε. Εμένα ξεκίνησα από το 2019, τη Φωτεινή πιο πριν. 16. Οπότε είναι σαν ένα ποιητικό μερολόγιο. Αν και επιτέλους έκανε τη διευκρίνηση ότι δεν είναι μόνο αυτό, ας πούμε. Εντάξει, αλλά υπάρχει μια σειρά. Ναι. Έτσι, και υπάρχουν και βιώματα εκτός κάμπ, εκτός δηλαδή με το πογκρόμ, με πολλά. Είναι πολλά. Κάποια μπορεί και να μην τα, εγώ δηλαδή μπορεί και κάποια να μην τα έζησα, αυτά που άκουσα, τέλος πάντων πώς τα βιώσαμε. Και μέσα από το ΠΙΚΠΑ. Και μέσα από το ΠΙΚΠΑ, βέβαια. Ωραία. Θα ήθελα να ρωτήσουμε το πότε ξεκινάει και το τελειώνει σε δοσοκομικά. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω τη Σία, γιατί αν δεν ήταν η Σία, αυτό το βιβλίο δεν θα είχε γραφτεί ποτέ. Αυτή με πήρε από το χέρι και κάναμε αυτό το ταξίδι. Και να της το αφιερώσω. Εντάξει, η Φωτεινή έκανε όλα τα σχέδια. Δηλαδή, ζωγραφίζει πάρα πολύ ωραία. Κάποια σχέδια είναι πρωτότυπες δημιουργίες παιδιών, έτσι. Κάποια είναι εμπνευσμένα από παιδιά, τα οποία μετά τα αντέγραψε η Φωτεινή. Τα περισσότερα είναι δικά της. Οπότε και εγώ θέλω να ευχαριστήσω τη Μομπίνα. Είναι μια κοπέλα που μας έδωσε 3 σχέδια και είναι και ένα κορίτσι από την οποία εγώ προσωπικά εμπνεύστηκα μια ιστορία, την τελευταία που διαβάσαμε. Δηλαδή, έχω εμπνευστεί από 2 κοπέλες που τις έχω βάλει σαν να μιλάνε μεταξύ τους. Αυτή μας έδωσε τα 3 σχέδια και είναι και πραγματικά μια πολύ χαρακτηριστική περίπτωση μιας κοπέλας που ήρθε εδώ στη Μόρια, έζησε μέσα σε όλες τις δυσκολίες, έζησε τη Μόρια, έζησε τη φωτιά, το δρόμο και μετά πήγε και στο Καράτεπέ. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται στη Γερμανία και μέσα σε όλο αυτό το ταξίδι, αυτό το κοριτσάκι το οποίο δεν πήγε στο σχολείο, γιατί κανείς δεν ενδιαφέρθηκε να τη στείλει στο σχολείο, γνώρισε πάρα πολύ κόσμο, έμαθε τέλεια αγγλικά, γνώρισε άτομα που τη βοήθησαν, ουσιαστικά άρχισε να ασχολείται με την τέχνη, τη ζωγραφική, το χορό, το θέατρο. Έβγαλε τη μαντήλα της. Έβγαλε τη μαντήλα, ξύλισε τα μαλλιά της. Και αυτή τη στιγμή θέλει να συνεχίσει μια καλλιτεχνική πορεία στη Γερμανία. Ναι. Και είναι μια απόδειξη ότι η Μόρια δεν είναι μόνο βάσανα, δεν είναι μόνο πόνος, αλλά μπορεί να είναι και ένας δρόμος αλληλεγγύης, τροφικότητας. Ακόμα προσωπικά μπορώ να πω ότι έχω δει και έχω μάθει να αντιμετωπίζω καλύτερα τις καταστάσεις, γιατί βλέποντας όλους αυτούς τους ανθρώπους που διαχειρίζονται πολύ διαφορετικά τα βάσανα, μαθαίνουμε κι εμείς, σαν Ευρωπαίες, ας πούμε, να μην αντέχουμε περισσότερο, ναι. Να μην παραπονιόμαστε για το παραμικρό, για τις μικρές μας ταλαιπωρίες. Το γεγονός ότι εκφράσετε το δικό σας την εμπειρία, όχι την εμπειρία, τα συναισθήματα λειτουργήσε θεραπευτικά, ας πούμε, και αυτό το κομμάτι. Κατά τη διάρκεια της συγγραφής, ας πούμε, κατά τη διάρκεια του βασίλειας εργαζόντας τα σκίτσα των παιδιών. Αυτό που έπαιρες από μέσα, ας πούμε, και αυτό είναι κάτι, έτσι, φαντάζομαι. Βέβαια. Και ας πούμε ότι πολλά βήματα γράφτηκαν μέσα στην καραντίνα. Που ήμασταν κλεισμένες, που δεν μπορούσαμε να βγούμε, δεν μπορούσαμε να... Εγώ δεν έκανα μαθήματα ελληνικών, εθελοντικά πάντα που τα έκανα. Οπότε σε αυτή τη φάση που έλεξε τώρα τι μπορούμε να κάνουμε, τι μπορούμε να εκφράσουμε, πώς μπορούμε να δραστηριοποιηθούμε, εκείνη τη στιγμή λες, ας το εκφράσω. Ας εκφράσω αυτό που νιώθω, αυτή την αγανάκτηση, αυτή την οργή. Γράφω
Ναι, ήταν θεραπευτικό πολύ. Ναι. Η γαλαρία κάτι εκεί να μας αφήσει. Πώς επιλέξετε αυτό? Ένας φίλος μας κάλεσε. Δεν έχει καμία σημειολογία σου? Ήξερε ο φίλος. Γι' αυτό μας κάλεσε. Ωραία. Ναι, να δούμε κάτι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ.